Παγκόσμια κύπελα της μεταπολεμικής εποχής. 5 η Βραζιλία, 3 η Γερμανία, 8 στα 16. Είναι οι ομάδες που έχουν παίξει και η μία και η άλλη περισσότερα από 100 μάτς στα χρονικά του θεσμού. Αλλά πέφτουν η μία επάνω στην άλλη σήμερα για μόλις δεύτερη φορά σε Μουντιάλ. Μετά την πρώτη, τον τελικό στην Γιοκοχάμα το 2002, τον θρίαμβο του Ρονάλντο απέναντι στον Όλιβερ Καν. Ο αντικαταστάτης του τιμωρημένου Τιάγκο Σίλβα, ο Ντάντε, πέφτει επάνω σε ένα σωρό συμπαίκτες στην Bayern απόψε, από τον Νόιερ και τον... Αυτό είναι το Deutschland Lead. Τελικό του 2002 εδώ ο Τόμας Μιούλερ, αλλά και γιατί γίνεται ο ποδοσφαιριστής που συμμετέχει εδώ ο Κλόζε σε 4 συνεχόμενους ημιτελικούς παγκοσμίου κυπέλου. Ήταν παρόν το 2002 όταν η Γερμανία απέκλεισε την Νότια Κορέα, παρόν το 2006 όταν αποκλείστηκαν στον Ντόρτμουντ από την Ιταλία, παρόν το 2010 όταν τους έβγαλε έξω η κεφαλιά του Φουγιόλ στην Νότια Αφρική. Δεν σώθηκε το κόρνερ από την προσπάθεια του Μπάστιαν Σβάινστάιν. Θα αναλάβει τα στημένα χτυπήματα. Το πρώτο είναι αυτό. Και η επαναφορά από τον Μαϊκόν. Ο Λουίς Γκουστάβο κάτω. Τίποτα το αντικανονικό. Προσποιείται το σουτ, το κάνει σε δεύτερη φάση. Αφήνει ο Νόιερ ελέγχοντας τον χώρο. Η μπάλα είναι έξω. Πλάτη του ο Χάλκ. Ίσως να μην τον αντιλήφθηκε ο Λαμ. Η έξοδος από τον Νόιερ. Με σούτ ο Ζιλ. Γυρίζει το σούτ του Κεντήρα πάνω στα σώματα στο Λουίς Γκουστάβο. Μούλερ. Η μπάλα ψηλά ο Μπόατενγκ. Φάουλ υπέρ του Νταβίτ Λούις. Από τον Κλόρ. Μαρσέλο. Τον κρατάει ο Μούλερ. Ο Μαρσέλο συνεχίζει. Πέφτει κάτω. Και τώρα σφυρίζει. Παίζει ξανά με τον Σάμι Κεντήρα. Αμέσως στο γύρισμα. Επιστροφή του Μαρσέλο. Κόρνερ. Μία χαμένη παλιά. Πολλά μέτρα και η εκτέλεση από τον Κρός. 1-0. Τόμας Μούλερ. Όπως ο Χούμελ στον προημιτελικό. Όπως αν θέλετε ο Τιάγκο Σίλβα στον προημιτελικό της Βραζιλίας. Άλλη... Ένα λιγότερο από τον ακόμη πρώτο σκόρερ του τουρνουά. Και φάουλ του Μαρσέλο. Στο πρόσωπο, στο στήθος, στην μπάλα τώρα. Λόζε πιέζει τον Νταβίτ Λούις. Πως πέφτει, καπακώνει την μπάλα, έχει ακουστεί το σφύριγμα. Μετά την μπάλα μπροστά, τον ακολουθεί ο Λαμ που βάζει την μπάλα στο πόδι, στην μπάλα και παραχωρεί το κόρνερ. Εν συνεχεία μια μαρκάρισμα Κλόζε. Κακό σουτ, όχι κακό, αδύναμο σουτ, γιατί το χάλασε την τελευταία στιγμή. Μίλερ, Κλόζε, αποκρούει ο Ζούλιο Σέσαρ, Κλόζε, 0-2. Ένα κομμάτι ιστορίας γραμμένο στο Μινεϊράο. Μπροστά στα μάτια του Ρονάλντο, ο Κλόζε γίνεται αυτή τη στιγμή ο μεγαλύτερος σκόρερ στην ιστορία των παγκοσμίων. Νταβίτ Λούις στην πλάτη του Χούμελ, ξεπέταγμα του Μπερνάρ, έξοδος του Νόιερ. 3-0, Τόνι Κρός. Πέρα και από τη φαντασία. Και όμως είναι πραγματικότητα. Την πρώτη φορά που ο Φίλιπ Λαμ ανέβηκε και τρύπησε. Αλλάζουν ο Κρός με τον Χεντήρα. 0-4 στο 26. Οι Γερμανοί οργιάζουν. Οι Βραζιλιάνοι κλαίνε και τώρα νομίζω ότι τα δάκρυα δεν μπορούν να συγκρατηθούν και δεν μπορούν παρά να είναι δικαιολογημένα.
Κάνει ένα φάουλ από τον Χιόβεντες. Περίμενε. Μεσούτ Οσίλ και Ντίρα. 5-0 στο 29. Πού θα πάει αυτό? Πόσο ακόμη μπορεί να αντέξουν οι Βραζιλιάνοι? Έξω κρός, σπόντα, κόρνερ. Και ένα που δεν μπήκε. Μούλερ, Μεσούτ Οσίλ. Φάουλ του Νταβίντ Λούις και μόνον παρατηρήσεις από τον Ερ. Και τώρα μία πάσα του Μπερνάρ, ξεπέταγμα του Χαλκ, αντικανονική θέση, offside. Φάουλ του Λούις Γκουστάβο. Το θέλει το φάουλ ο Σβάινστάγκερ, αλλά το εκτελεί ο Ζιλ και το εκτελεί άσχημα. Κεφαλιά του Μπερνάρ. Κερδίζει το φάουλ. Θαραλέα, ο μικρός. Πήγε στην μπάλα. Η Γερμανία έχει κάνει αυτό που και στα ηλεκτρονικά παιχνίδια είναι δύσκολο να συμβεί. Ο Φελιπάο απέστειλε τον χείριστο μεταξύ των χειρότερων, τον Φερναντίνιο, και έφερε στη θέση του τον Παουλίνιο. Απέστειλε δε προς το κυπέλλου αυτό το παιχνίδι. Με το χέρι αντικανονικό μαρκάρισμα σπρώξιμο του Λουίς Γκουστάβο. Ο Μέρτεζάκερ, Όσκαρ. Πάει να περάσει, βρίσκεται στο γρασίδι, δεν συγκινήθηκε. Τώρα ο Μέρτεζάκερ με τον Φρέντ. Άλλη μια πτώση, αυτή τη φορά από τον Ραμίρες. Νόιερ. Έχουν όλα τα υπόλοιπα και στο τέλος ακόμη πλησιάζει, επεμβαίνει ο Μούλερ. Κόρνερ. Η εκτέλεση από τον Μπερνάρ. Όσκαρ Νόιερ. Είπαμε, το τελευταίο βουνό. Τη μία Μούλερ. Το πόδι του Λουίς Γκουστάβο από πίσω. Φάουλ. Σε κανονική θέση με το αριστερό. Νόιερ. Παουλίνιο Νόιερ. Έξω μετά τον Χούμελς στο 58 και ο Μύρο Κλόζε. Στη θέση του Κλόζε ο Σούρλε. Νομίζω ο Μίλλερ πάει να περάσει, αλλά νομίζω ότι βρίζουν τον Φρέντ. Μαϊκόν στο μεταξύ. Ένα πέσιμο. Οι Γερμανοί διαμαρτύρονται. Το φάουλ του Ραμίρες που πήρε παραμάζωμα τον Νόιερ. Λαμ Μίλλερ. Το βγάλε ο Ζούλιο Σέζαρ. Σαν να έκανε μια χάρη. Σταματά ο Λαμ και ένα άψυχο σούτ από τον Φρέντ στην αγκαλιά του Νόιερ. Πάσα του Μπερνάρ στην πλάτη του Παουλίνιο, υποφελείται ο Χέβεντες. Μίλλερ. Σβάινστάγκερ. Ήρθε ο Σούρλε, έξοδος του Ζούλιο Σέζαρ που το σώζει. Έξω λίγο για να βρει χώρο, σηκώνει την μπάλα. Μέρτεζάκερ. Γυριστό από τον Παουλίνιο. Δεν συναντήθηκε. Βασικός σήμερα. Και είναι τρίτη αλλαγή όταν όλα έχουν ήδη τελειώσει. Και τελικά ο Ντάντε δεν αφήνει τμά. Πλησιάζει. Γυρίζει. 0-6. Δεν είναι ο Μίλλερ ο σκόρερ. Είναι ο Σούρλε. Η Coupe de Grâce. Βίλιαν. Έξω. Ο Κεντήρα φεύγει. Ο Κλίνσμαν ήταν αυτός που δίχως να τομένη θα λέγει κανείς από Βραζιλιάνους. Στο μεταξύ ο Σούρλε συνεχίζει. Η χαριστική βολή δεν ήταν προηγουμένως. Μπορεί να είναι τώρα. Στο 79 Βραζιλία 0, Γερμανία 7. Άλαλα τα χείλη. Το σούτ του Μαρσέλο σκαστό out.
Το σουτ το Νόιερ. Καλό είναι, αλλά το τελείωμα είναι αξιοθρύνητο. Γιατί για γκολ πήγε, δεν πήγε για σέντρα. Και με την μπάλα πλά. Περνάει από τον Μποατέγκ, το βάλε στο 90. Είχε απλώς το βάλε, αλλά οι Βραζιλιάνοι το επεφημούν. Είχαν ανάγκη. Τέλος. Με 2 λεπτά επιπλέον χρόνο στο δεύτερο μέρος, ο Μάρκο Αντώνιο Ροδρίγκες σφυρίζει τη λήξη. Ο κάθε Βραζιλιάνος αντιδρά με το δοκιμάζουν οι φυσικά πικραμένοι συμπατριώτες τους. Η Βραζιλία δεν έχει για τίποτα να απολογηθεί. Ήταν η ημέρα, συνέβη.